Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για κάποιο βότανο ή για κάποια ωραία ρουτίνα. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε λίγο άνθρωπος με άνθρωπο. Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση? Πότε ήταν η τελευταία φορά που χάρηκες πραγματικά για κάτι δικό σου, χωρίς να το συγκρίνεις με τη ζωή κάποιου άλλου? Ζούμε σε μια εποχή που μέσα σε 5 λεπτά μπορούμε να δούμε δεκάδες ανθρώπους να ταξιδεύουν, να παντρεύονται, να αγοράζουν σπίτια, να χτίζουν επιχειρήσεις ή να δείχνουν πως έχουν την τέλεια ζωή. Και χωρίς καν να το καταλάβουμε, αρχίζουμε να πιστεύουμε πως έχουμε μείνει πίσω. Αλλά πίσω σε σχέση με ποιον? Ο καθένας μας ξεκίνησε από διαφορετικό σημείο. Έχει διαφορετικές δυσκολίες, διαφορετικές πληγές, διαφορετικά όνειρα. Η ζωή δεν είναι αγώνας δρόμου και δεν υπάρχει κάποιος τερματισμός που πρέπει να φτάσουμε όλοι μαζί. Υπάρχει μόνο η δική σου διαδρομή και ίσως σήμερα να μην χρειάζεται να κάνεις ένα τεράστιο βήμα, αρκεί να κάνεις το επόμενο ή να αφήνεις την επιτυχία κάποιου άλλου να σε κάνει να υποτιμάς την δική σου πρόοδο. Προχώρα με τον δικό σου ρυθμό. Μη βιάζεσαι. Η ζωή δεν σε βαθμολογεί και να θυμάσαι. Δεν είσαι πίσω. Απλώς γράφεις τη δική σου ιστορία. Και μέχρι την επόμενη Τετάρτη με το Wellness Wednesday, να μείνεις πάντα κοντά στον εαυτό σου.